σας παιδιά, είμαι η Μελίνα και σε αυτό το βίντεο με βλέπετε λίγο χάλια στο πω, γιατί έχω μόλις ξυπνήσει και ετοιμαζόμαστε να πάμε στην Αράχοβα για το χιόνιο. Ναι, θα πάμε για μία νύχτα. Σωστά το λέω, λέγεται διήμερη. Υγεία με την κολλητή μου, την Ιωάννα. Ναι, και ναι, τώρα πρέπει να ετοιμαστώ γιατί μια η ώρα πρέπει να είμαι εδώ και η ώρα είναι 8:43. Άντε γεια. Για ντύθηκα, αυτό είναι το outfit. Μια μπλούζα στη θερμική και αυτό εδώ το ισοθερμικό παντελόνι. Τελικά ντύθηκαμε καλά. Πιο ζεστά γιατί θα πάμε κατευθείαν στο ισοθερμικό. Στο χιονοδρομικό. Και ναι, αυτά. Γεια σας παιδιά, πες να με έχετε δει στα προηγούμενο βίντεο με την Ιωάννα. Ναι, και τώρα είμαστε στο Μέσο, 1 ώρα και 26 λεπτά φτάνουμε. Οπότε Θα μας δείτε στο χιονοδρομικό. Ναι, στο επόμενο πάρκο. Μας έριξα άκυρα, τι στάση. Λοιπόν, 3, 2, 1. Παιδιά, θα πεθάνουμε. Ναι ρε, θα πέσει, να είσαι σίγουρη. Οπότε δεν ξέρεις. Κορίτσια, είστε ψηλά. Γείτονες. Άντε, τι γείτονες. Πού είναι το χιονοδρομικό? Κάνει σόφα όμως παιδιά. Δεν πληρώνω καθόλου. Τα χέρια μου που έχω βγάλει. Α, εγώ δεν τα έχω. Είναι ωραία. Βγάλε εσύ, για να τα βάλω τώρα. Δεν το βλέπω να παίζει ο βερφός. Ιωάννα, έχεις γίνει μόσχημα και δεν μπορώ σαν διάβροχα και θα έχει και τα κρυώνει. Λοιπόν, παιδιά, μπήκαμε μέσα στο τελικερί. Παναγία μου. Ναι. Και γίνεται σεισμός. Ναι, και γυρνάμε πίσω τώρα. Πώς είναι έτσι. Ωραία, Λοιπόν, τώρα είμαστε στο μάξι για την Αγόριανη. Πάμε να φάμε. Αυτό είναι το GPS, ναι. Και πάμε να φάμε στην ταβέρνα. Εγώ ήδη τρώω, αλλά γεια. Και ναι, το επόμενο part θα είναι στην ταβέρνα. Αυτά. Γεια. Αυτό θα είναι τέλειο το πρωί. Λοιπόν, παιδιά, Είμαστε στην ταβέρνα και ναι. μόνο τα ψωμάκια και δυστυχώς έχουμε παραγγείλει. Όχι, δεν έχουμε πάρει. Δεν έχουμε καν Και παραγγείλει. περιμένουμε το σερβιτόρο. Ναι, αυτά. Κάνω έγκλημα που το τρώω. Λοιπόν, παιδιά, τώρα έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο και πάμε να σας κάνουμε να μην ρημτούν. Και ναι, πάμε να ξυπνήσουμε. Λοιπόν, σκαλοπατάκι. Ωραία, εδώ είναι μια μίνι τουαλέτα που έχει. Σε αυτό εδώ για τη ζέστη, νομίζω, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Χαρτί υγείας, εντάξει. Τουαλέτα κάδος, νευτήρας.
πώς λέγεται αυτό, μπανιέρα, ναι, και έναν καθρέφτη. Και ναι, αυτά, ότι έχει μια κανονική τουαλέτα. Μετά εδώ πέρα έχουμε κρεμάστρες, θα μείνει ντουλάπα. Εδώ πέρα για άμα κρυώσει, ξέρω εγώ, κουβέρτα. Και έχουμε και το μίνι ψυγείο που δεν έχει τίποτα. Yeah! Εντάξει, είχε δύο νεράκια, αλλά τα χρησιμοποιήσαμε. Εδώ είναι εντάξει βαλίτσες. Το κρεβάτι, το μονό, για να κάνω ύπνους. Μετά μια καρεκλίτσα. Με εδώ κομμωδίνο και το διπλό το κρεβάτι. Και πάμε τώρα να το τεστάρουμε. Δεν σε βουλιάζει. Μετά εδώ πέρα ένα έτσι για να ακουμπάς τα πράγματα. Αυτό εδώ που άλλο ένα για να ακουμπάς τα πράγματα. Και εδώ έχει και κάτι για να βρεις το νερό για να φτιάχνεις κάτι. Τι να φτιάχνεις, τσάι καφέ. Και ναι, αυτό ήταν το δωμάτιο, δεν έχει κάτι άλλο. Έξω, μια κουρτίνα έξω που δείχνει. Αυτό. Και ναι. Τότε επειδή δεν έχω και πολλά να σας δείξω, θα σας δείξω τη φορά. Με μια φορμούλα μια σούτζερ φορμούλα άσπρη, σούτζερ free και αυτές τις μπότες. Γενικά έχω ένα κακό. Δεν ξέρω τι σκέφτομαι όταν έφτιαξα τη βαλίτσα. Αλλά τα μόνα παπούτσια που έχω φέρει είναι μπότες χιονιού και μπότες κανονικές. Δεν ξέρω γιατί, αλλά εντάξει, θα ζήσουμε. Ναι, οκ. Γεια σας παιδιά, είμαστε για γέλια τώρα. Οκ. Ναι, είμαστε στο δωμάτιο, φάγαμε. Ρε παιδιά, σταματήστε λίγο, όπως καταλάβατε η κατάσταση είναι τραγική. Και ναι, οκ, κάπου εδώ το vlog τελειώνει. Θα ανεβάσουμε και αύριο. Ισχύει. Bye!